όλα τα συρτάρια του γραφείου, της μονάδος, όλα ανοιγμένα και όλα πεταμένα χάπια. Παραβιασμένα, με τους βανδάλους να μην έχουν αφήσει τίποτα όρθιο, βρήκε χθες τα γραφεία του προφήτη Ηλία στα Χανιά ο εφημέριος του Ιερού Ναού. Εδώ οι ντουλάπες ήταν ανοιχτές, ψαγμένα όλα, όλα ψαγμένα, πεταμένα κάτω. Μπαίνοντας μέσα, βρήκα το χώρο σε μία καταστασία φρικτή, το γραφείο διαλυμένο, τα σερτάρια όλα έξω, ακόμα και εκεί που φυλάσσεις πέντε πράγματα όσον αφορά τα προσωπικά δεδομένα των ανθρώπων και αυτά σπασμένα και ρημαγμένα. Οι άγνωστοι μέχρι στιγμής δράστες ξύλωσαν τα σιδερένια κάγκελα ενός παραθύρου και αφού έσπασαν την τζαμαρία εισέβαλαν στο χώρο αναζητώντας αντικείμενα αξίας. Πήραν τις αλυσίδες σταυρών που βρήκαν στα γραφεία ενώ έψαξαν ακόμη και στην κουζίνα. Όλα αυτά τα σερτάρια ήταν όλα ανοιχτά και όλα αυκαιρεσμένα. Όλα. Κουζίνα σε ένα βαθμό που δεν ήθελε ούτε καν να πιεις νερό στην κατάσταση που την άφησε. Αστυνομικοί της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Χανίων και της Σήμανσης που ειδοποιήθηκαν άμεσα έλεγξαν τον χώρο αναζητώντας ίχνη των δραστών. Τη θλίψη του για τη διάρρηξη και τους βανδαλισμούς και για το ενδεχόμενο οι δράστες να είναι χρήστες ουσιών εξέφρασε ο εφημέριος του ναού. Το μόνο που με προβληματίζει είναι και το τονίζω, όπως είπα και προηγούμενα, αυτοί είναι οι άνθρωποι, αν κάνουν χρήση ουσιών ή είναι υπό την επίρρεια αυτών των ουσιών, είναι μεγάλο δράμα για τις οικογένειές τους και για τα ίδια. Μακάρι ο Θεός να τα φωτίσει, να έρθουν να τα γνωρίσουν. Να πούμε δύο κουβέντες και θα τα ξεχάσουμε όλα. Στα 34 χρόνια διακονίας του πατήρ Μανώλη Μπιτζανάκη στον προφήτη Ηλία, ο ναός και τα γραφεία του έχουν παραβιαστεί 17 φορές και αμέτρητα είναι τα εκκλησιαστικά είδη που έχουν κλαπεί.